Θέλω να αλλάξει, γιατί πιστεύω ότι κάνει κακό στον εαυτό του, στον εαυτό της. Πρώτον, ο μόνος άνθρωπος τον οποίο μπορώ να αλλάξω είμαι εγώ. Αλλάζοντας εγώ, μπορώ και να βλέπω τα πράγματα γύρω μου διαφορετικά, αλλά και σε αντιδιαστολή με μένα και σε συνάρτηση με μένα, μπορούν οι άνθρωποι γύρω μου να αλλάξουν και αυτοί. 2. Αυτός ο άνθρωπος επιτρέπει στον εαυτό του να είναι καλά. Πιστεύει ότι μπορεί, πιστεύει ότι το αξίζει. Γιατί μπορεί πραγματικά να μην πιστεύει ότι η ζωή για αυτόν είναι δίκαιη, τυχερή και ότι αξίζει να είναι καλύτερα. Και τρίτον, αυτό το άτομο πώς θα ήταν αν άλλαζε την ταυτότητά του. Μερικές φορές πιστεύω τόσο πολύ στο πρόβλημά μου ή με το πρόβλημά μου που πραγματικά δεν θέλω υποσυνείδητα να το αλλάξω. Ποια θα ήμουν αν δεν είχα την κατάθλιψη? Ποιος θα ήμουν αν έχανα τελικά όλα αυτά τα κιλά? Ποια θα ήμουν αν μπορούσα να ανελιχθώ στη ζωή μου και να πετύχω μια δουλειά που θέλω? Σκέψου το. Μερικές φορές οι άνθρωποι δεν αλλάζουν για λόγους παραπάνω από αυτούς που είναι εμφανείς σε μας.